κάποια πράγματα που έχουν την αξία. Θέλω καταρχήν να χαιρετήσω την προσπάθεια του ITV Branch, η οποία σήμερα σε κάποια συγκέντρωση που ήμουν καθηγητών στο Τεχνικό Μεσολογείο εκτιμήθηκε ως μία από τις πιο σημαντικές δραστηριότητες σε επίπεδο ιδρύματος. Και αυτό έχει κάποια αξία ότι το λένε κάποιοι άνθρωποι, δεν έχει σημασία και το λέω. Σας λέω ότι αυτοί που το λένε έχει κάποια αξία. Το ενδιαφέρον για το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι το τμήμα είναι σε μια φάση όπου πραγματικά αρκετά πράγματα από αυτά που είχαμε σχεδιάσει το 2004 και μπορεί να φαινόντουσαν ως όνειρο μπορεί να υλοποιηθούν. Θέλω να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο όλους τους καθηγητές του τμήματος για την προσπάθεια που έχουν καταβάλει όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι υπεράδοξοι. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης και κάποιους ανθρώπους που δεν είναι καθηγητές του τμήματος, αλλά είναι καθηγητές κάπου αλλού, μεταξύ αυτών και ο παρευρισκόμενος κ. Σκλάβος, αλλά και κάποιοι άλλοι όπως είναι οι συνάδελφοί μας στην εδώ. Και ελπίζω να είμαστε στην ευχάριστη διάθεση, γυρίζοντας από το Πάσχα, να μπορέσουμε να σας ανακοινώσουμε ότι το τμήμα θα διαθέτει αυτοδύναμο μεταπτυχιακό από την επόμενη χρονιά. Την ίδια στιγμή που ελπίζουμε ότι το μεταπτυχιακό βρίσκεται προς υπογραφή, έχουμε υποβάλει αιτήσεις για ένα θερινό σχολείο, το οποίο πια θα γίνεται σε συνεργασία με 3 σημαντικά πανεπιστήμια του εξωτερικού, το Πανεπιστήμιο της Λουμπλιάκα, το Πανεπιστήμιο Κύπρου και το Πανεπιστήμιο της Παρδίας. Και επίσης την ίδια ώρα θα ξεκινήσει και κανονικά το CCNA να παρέχεται ως παροχή πια σε ανθρώπους εκτός ιδρύματος, με αποτέλεσμα να μπορεί να διασφαλιστεί η χρηματοδότησή του δωρεάν για τους φοιτητές του Ιδρύματος. Και επίσης την ίδια ώρα θεωρούμε αρκετά σημαντικό και ελπίζουμε να πάρουμε μια πολύ ισχυρή πρόταση που έχουμε κατεβάσει μαζί με το ΤΑΙ Αθήνας και το ΤΑΙ Θεσσαλονίκης. Με όλα αυτά, εάν τα οποία είναι πάρα πολύ κοντά και ίσως τον Ιούνιο να είμαστε σε θέση να τα ανακοινώσουμε όλα, θεωρώ ότι πια το τμήμα ανεβαίνει ένα σκαλί. Και αυτό λοιπόν σημαίνει ότι και οι απαιτήσεις ανεβαίνουν για όλους. Και για εμάς που είμαστε διδάσκοντες, αλλά και για εσάς που είστε φοιτητές. Και δεν ξέρω αν είναι κανένας από το δεύτερο εξάμηνο, αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να πληροφορήσετε τους συμφοιτητές σας ότι είναι η πρώτη φορά που προβληματίστηκε το σύνολο των καθηγητών για ένα συγκεκριμένο εξάμηνο. Ό,τι σημαίνει αυτό και μεταφράστε το όπως θέλετε. Και οφείλω να το πω γιατί πραγματικά είναι η πρώτη φορά που το σύνολο των καθηγητών προβληματίστηκε με τη συμπεριφορά ενός εξαμήνου. Σας διαβεβαιώ ότι αν ελπίζουμε, πραγματικά και υπάρχουν και άλλα ζητήματα τα οποία δεν είναι στη θέση να τα ανακοινώσουμε, έτσι, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι οι προσπάθειες όλων αυτών των χρόνων μπορούν, όσο και αν φαίνεται περίεργο παρόλο που το 2012 δεν είναι ότι καλύτερο για την χώρα, τουλάχιστον για εμάς είναι πολύ καλύτερο από ό,τι ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Και πραγματικά είναι πολύ μεγάλη επιτυχία το ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή τόσοι άνθρωποι σε αυτή την αίθουσα να παρακολουθήσουν ένα τέτοιο σεμινάριο. Θα πρέπει να είστε πάρα πολύ περήφανοι για αυτό που γίνεται εδώ πέρα και πραγματικά θα ήθελα να το μεταφέρετε και στους γονείς σας και σε οποιοδήποτε άλλο ξέρετε. Σας πληροφορώ ότι εμείς τουλάχιστον έχουμε ανέβει ένα σκάλι ακόμα περισσότερο από αυτά που γίνονται. Θέλουμε και εμείς όμως θέλω πραγματικά να το περάσετε στους γονείς σας. Αυτό που γίνεται σε αυτό το τμήμα είναι ένα μικρό θαύμα. Ας προσπαθήσουμε πραγματικά να το κρατήσουμε. Και συγχαρητήρια στα παιδιά που που προσπαθούν να βάλουν ένα λιθαράκι σε αυτό το θαύμα και όσους άλλους, ακόμα και αν δεν είναι στο αντιπλέον, αλλά στον καθένα ξεχωριστά που παρακολουθεί, συμμετέχει και προσπαθεί να διοσιοποιηθεί σε αυτή την προσπάθεια. Είναι πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Νικόλαος Σκλάβος, πρόεδρος του ITV Gold Quiz. Θα
σας παρουσιάσει το Agile Gold. Καθηγητής επίσης στο τμήμα πληροφορικής και media στο ΔΕΗ Πατρών. Καταρχήν θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη που παρεμβαίνω στη ροή του προγράμματος, αν και ήταν προγραμματισμένη ομιλία με γύρω στις 5.30 που ξεκίνησε αυτή τη διαδικασία. Είναι αρκετά κόμψο να διακόψεις μια τεχνική ομιλία και να παρουσιάζεις κάτι και για τον ομιλητή αλλά και για την ίδια την ομιλία. Γι' αυτό θέλω να ζητήσω συγγνώμη και από τον κύριο Παρασκευά. Πριν σας παρουσιάσω τον Gold και το τι ακριβώς είναι και τι δράσεις έχει, θα σταθώ σε 2-3 σημεία του προϊσταμένου του τμήματος βάσει σε αυτό το χαιρετισμό που έκανε. Πραγματικά αυτό το τμήμα, ξεκινώντας δειλά-δειλά πριν μερικά χρόνια, έβαλε πολύ ψηλά τους στόχους. Και νομίζω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι εδώ έχουν καταφέρει και το έχουν αναδείξει ιδιαίτερα σημαντικά, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Αυτό που θέλω να πω, αν μου επιτρέπετε, σαν εξωτερικός επισκέπτης, είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι διδάσκουν εδώ έχουν αντίστοιχα προσόντα διδασκόντων στο εξωτερικό. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι έχουν αποδείξει ότι πραγματοποιούν όλα όσα υπόσχονται. Βέβαια, πάνω στον παραγωγισμό της ίσως προσφωνείς κάνουν και κάποια λάθη που αυτό που έκανε ο κ. Τριανταφύλλου. Κάθε φορά που έρχομαι εδώ δεν αισθάνομαι σαν καθηγητής ενός άλλου ιδρύματος, επειδή κάποιοι από εμάς είχαμε την τύχη να ξεκινήσουμε από εδώ. Άρα αυτό το κομμάτι, τουλάχιστον όσο ήμουν εγώ μέχρι το 2008, δεν γίνεται να το αποβάλουμε από πάνω μας. Ήρθαμε εδώ ως συμβασιούχοι, πήγαμε ως μόνιμοι. Άρα νομίζω ότι είμαστε δικαιολογημένοι. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι σε πολυτεχνία ή σε πανεπιστήμια με πολλά χρόνια ιστορία τους πήρε πολύ καιρό να διοργανώσουν ένα IEEE Student Branch, και το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και αναγνωρίσιμο. Άρα, σαν άνθρωπος της IEEE, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι ένα τμήμα το να έχει ιστορία περίπου 5-6 έτη και να έχει ένα Student Branch είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό που θέλω να ξεχωρίσω είναι ότι ένα Student Branch δημιουργείται επειδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, όπως λέμε, στην καθημερινή έχουν βάλει πλάτη, όπως ο κ. Βόρος και ο κ. Νταγιούκλας, και τους αξίζουν συγχαρητήρια, αλλά περισσότερα συγχαρητήρια αξίζουν στους απλούς εθελοντές, στα παιδιά δηλαδή, σε όλους εσάς που το έχετε πάρει και το έχετε αναδείξει. Όταν χθες το απόγευμα πήρα την πρόσκληση από τον Δημήτρη για να έρθω να μιλήσω, πραγματικά ήμουν σε πολύ μεγάλο ενδιασμό, λόγω πιέσεων χρόνου, αλλά η ενέργεια που έβγαλε αυτό το παιδί και η θέλησή του να έρθω ήταν αυτά που τελικά με έκανα να ξεπεράσω. Έχω έρθει απευθείας, δεν ξέρω εγώ από πόσες επιτροπές και από μαθήματα. Δεν θα σπαταλήσω όλο το χρόνο. Θα εξηγήσω μέσα σε 5-10 λεπτά τι ακριβώς είναι το Gold. Ίσως το προσωνύμιο, ξέρω εγώ, παραπέμπει σε κάτι χρυσό. Όμως είναι τα αρχικά από το Graduate of Last Decade. Είμαστε δηλαδή μια μερίδα, ένα society, αν θέλετε, του IEEE που ακολουθούμε μετά τα Student Branch. Αυτό που κάνουμε είναι προσπαθούμε κατά κύριο λόγο να αποτελέσουμε μια διασύνδεση ανάμεσα στα φοιτητικά έτη που κάποιος μπορεί να είναι ερευνητής, να αποκτά γνώση, και στην αγορά εργασίας. Δηλαδή προσπαθούμε να εντάξουμε, αν θέλετε, τους νέους ανθρώπους στην αγορά εργασίας, είτε αυτό μπορεί να σημαίνει κάποια εταιρεία, είτε αυτό μπορεί να σημαίνει ερευνητικό κέντρο, είτε συνδυασμό και αυτών των δύο. Σε κάθε χώρα υπάρχει μόνο ένα Gold. Για την ιστορία θέλω να πω ότι το Gold δηλαδή ξεκίνησε από εδώ το 2007 από το ΤΕΣΥΔ, μαζί με μια κοινή προσπάθεια που είχαμε κάνει τότε με τον κύριο Νταγιούκλα. Δεν ανήκει σε κάποιο ίδρυμα όπως τα Student Branches, είναι κάτι θα λέγαμε
για ιδρυματικό. Τώρα η IEEE αριθμεί πάρα πολλά μέλη τα οποία προσπαθούμε να τα εντάξουμε, έχει περισσότερα από 500 μέλη σε 160 χώρες. Σήμερα καταγράφονται 1.400 student branches, τα οποία μη σας ξεγελάει ο αριθμός, κατά την εκτίμηση της IEEE είναι αρκετά μικρός, αν αναλογιστεί κανείς πόσα ιδρύματα ή αν θέλετε πόσα τμήματα έχει κάθε χώρα. Άρα, αν βάλετε ότι μια χώρα, ξέρω εγώ, όπως η Ελλάδα μπορεί να έχει γύρω στα 30 και παραπάνω ιδρύματα, που στο σύνολό τους μπορεί να έχουν, ξέρω εγώ, παραπάνω από 500 τμήματα συνολικά, ο αριθμός και μόνο 1.400 φαντάζει αρκετά μικρός. Τι κάνουμε? Υποστηρίζουμε όλες τις δράσεις της IEEE, δηλαδή κυρίως υποστηρίζουμε τις διοργανώσεις συνεδρίων, όπως ήταν το συνέδριο που διοργανώθηκε και από το τμήμα σας στην Κεφαλονιά, το υποστηρίξαμε το ISVLSI πριν 2 χρόνια, το υποστηρίξαμε τεχνικά και κυρίως υποστηρίζουμε τις δημοσιεύσεις εργασιών και κατέχουμε το 30% των επιστημονικών δημοσιεύσεων. Μια δημοσίευση δεν είναι πάρα πολύ εύκολο να γίνει, αλλά δεν είναι και αδύνατο. Και χωρίς δεν θέλω να πω περισσότερα, αλλά σε αυτό το τμήμα υπάρχουν συμφοιτητές σας που στα τελευταία χρόνια της δουλειάς τους έκαναν πολύ καλές πτυχιακές με αποτέλεσμα τα ερευνητικά αποτελέσματα να έχουν ήδη δημοσιευτεί, όπως είναι ο Προβελέκης που τελείωσε πέρσι, το Δούνα Καλοκαιρίδη πρόπερσι, είναι ο Λάμπρος ο Δούνης πριν μερικά χρόνια. Σίγουρα μου ξεφεύγουν αρκετοί ακόμα, γιατί λίγο χρόνια από το τμήμα. Τώρα ακολουθούμε το γεωγραφικό διαχωρισμό της IEEE, δηλαδή είμαστε σε 10 περιοχές. Αν δείτε στο χάρτη με το μπλε χρώμα είναι το Region 8, είναι Αφρική, Ευρώπη και ένα μεγάλο κομμάτι της Ανατολικής Ασίας και δραστηριοποιούμαστε σε αυτό το κομμάτι. Υπάρχει το τυπικό του IEEE όσον αφορά την οργάνωση και τη δομή, δεν θα σας κρατήσω παραπάνω. Για περισσότερες πληροφορίες αυτό είναι το link του site μας που μπορείτε να δείτε δράσεις. Δράσεις τις οποίες έχουμε κάνει, θα σας πω την προηγούμενη χρονιά, διοργανώσαμε πάλι μαζί με το Student Branch, εδώ με τα παιδιά την ημερίδα, αν θυμάστε που είχαν γίνει κάποιες τεχνικές ομιλίες. Διοργανώσαμε το πρώτο STEP πρόγραμμα, το πρόγραμμα δηλαδή επιστημονικής κατάρτισης που έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Λούβρο που ήταν ο πρώτος προσκεκλημένος ομιλητής στην ΚΟΛ και εύχομαι να ακολουθήσουν και άλλοι. Και συμμετείχαμε μαζί με το τμήμα ΤΕΣΥΡ και το τμήμα πληροφορικής του ΤΕΙΠ Άτρα στη διοργάνωση του Θερινού Σχολείου Αθηνά. Τώρα, τι άλλο κάνουμε? Σίγουρα προσπαθούμε να διοργανώσουμε κάποια events τα οποία θα είναι περισσότερο, αν θέλετε, διασκεδαστικά. Κάνουμε επιστημονικές εκδρομές στο εξωτερικό που με την ευκαιρία αυτό προσκαλώ και το IEEE Student Branch να συμμετέχει με όλους εσάς στην εκδρομή που θα γίνει σε κάποια χώρα της Ευρώπης το καλοκαίρι. Και σίγουρα προσπαθούμε να δείξουμε ποια είναι η επαγγελματική κατάρτιση και αποκατάσταση με τις έννοιες του management πέρα από την επιστημονική κατάρτιση που μπορεί να αποκτήσει ο καθένας στα χρόνια των σπουδών του. Δεν θα ήθελα πάρα πολύ να μακρηγορήσω. Υπάρχει το site της IEEE.org και /myIEEE που κάποιος μπορεί να απευθυνθεί για περισσότερες πληροφορίες. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι υπάρχουν διάφορα ωφέλη από το να είναι κανείς μέλος του IEEE, ξεκινώντας από το IEEE Branch που έχει μια πολύ μικρή συνδρομή. Αν θυμάμαι καλά, είναι με 15 ευρώ ετησίως. 10 ευρώ, ωραία. Είναι και περίοδος δεν ξέρετε, κατεβαίνουν όλα. Αυτό που θέλω να πω είναι να επισημάνω μάλλον ότι κανένας από την IEEE δεν πληρώνεται. Δηλαδή, βασιζόμαστε μόνο σε εθελοντικές δράσεις, σε δράσεις δηλαδή ανθρώπων που εθελοντικά προσπαθούν στον ελεύθερο τους χρόνο να έρθουν κοντά σε συνεργασίες με άλλα μέλη αυτής της κοινότητας. Τώρα, εσείς σαν members έχετε κάποια ωφέλη όσον αφορά κυρίως τις συνδρομές κάποιων δωρεάν περιοδικών όπως είναι το Spectrum, το Institute Newspaper, το IEEE Potential. Αλλά κυρίως για μένα το μεγαλύτερο όφελος με το να ασχοληθεί κάποιος στην IEEE και σε αυτή την ηλικία είναι ότι του δίνει τη δυνατότητα επικοινωνίας και δικτύωσης με ανθρώπους είτε μέσω συνεδρίων, είτε μέσω σεμιναρίων ή ακόμα και μέσω από τα society, δηλαδή μικρές ομάδες ανθρώπων οι οποίοι οδηγούν το χώρο της τεχνολογίας όπως είναι το signal processing
με το οποίο ασχολείται, για παράδειγμα, και ο κύριος Παρασκευάς, ο σημερινός ομιλητής, ή για παράδειγμα τα δίκτυα ή η κινητή τηλεφωνία, τα δίκτυα αντίστοιχα ο κ. Τριανταφύλλου και η κινητή τηλεφωνία ο κ. Λούμπρος, και οτιδήποτε άλλο κανείς μπορεί να φανταστεί σε αυτό το τομέα. Κλείνοντας, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι κυρίως με το να ασχοληθεί κάποιος με την IEEE έρχεται κοντά σε ανθρώπους που μπορούν να αποτελέσουν αυριανούς μέντορες. Ο μέντορας είναι μια γενική έννοια που η IEEE όμως τη χρησιμοποιεί, δηλαδή μπαίνοντας κανείς σε αυτό το site μπορεί να δηλώσει τη διάθεσή του να τον καθοδηγήσει κάποιος εξειδικευμένος, αν θέλετε, ή τεχνικά καταρτισμένος καθηγητής, ο οποίος εθελοντικά θα βοηθήσει αυτό το παιδί να προωθήσει κάποιες ιδέες του, αν θέλετε, ή κάποιες διαθέσεις του για εργασία. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες μας προσεγγίζουν σε μια προσπάθεια να βρουν υποψηφίους. Δηλαδή, υπάρχει μια κοινή database στην οποία κανείς μπορεί να αποθηκεύσει το προφίλ του, το βιογραφικό του και μετά με μια διαδικασία αναζήτησης σε εγγεγραμμένες εταιρείες μπορεί να τον διαλέξουν. Και έχει συμβεί αυτό στην Ελλάδα και σε αυτό το τμήμα συγκεκριμένα. Όμως, για να ξεκινήσει κάποιος να φτάσει ως εκεί, πρέπει να κάνει τα πρώτα βήματα ξεκινώντας από ένα student branch. Δεν θα με ακρηγορήσω άλλο για το χρόνο. Εδώ, για παράδειγμα, είναι διάφορες εκδόσεις περιοδικών που ο καθένας μπορεί να απευθυνθεί. Κυρίως μπορείτε να αντλήσετε τις πρώτες πληροφορίες από το IEEE Spectrum που είναι free of charge, αλλά και από το IEEE Institute. Και πριν καταλήξω, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το IEEE Student Branch που μου έδωσε την ευκαιρία αυτή της μικρής παρουσίασης. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι στην IEEE να καθοδηγούν το χώρο, αν θέλετε, μέσω κάποιων προτύπων, μέσω κάποιων κοινωνιών επιστήμης, αλλά στην ουσία να ξέρετε ότι η IEEE είστε όλοι εσείς. Δηλαδή, ο απλός φοιτητής, το πιο απλό μέλος, το οποίο μπορεί να συνδράμει σε αυτό το δίκτυο με αφιλοκερδή σκοπό και αργότερα μέσω κάποιας καλής πρότασης από κάποια εταιρεία να αποκατασταθεί είτε επαγγελματικά είτε να του δοθούν οι ευκαιρίες για μεταπτυχιακά προγράμματα είτε για προγράμματα διδακτορικών σπουδών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.